Έχουμε πει για το giveaway. Δεν ξέρω πόσοι είσαστε από την αρχή εδώ. Θα σας πω σύντομα. Λοιπόν. Βάζουμε εδώ τα map που θα παίξετε. Θα ξεκινήσετε με αυτό. Μετά θα παίξετε ένα block dash. Καλά το όχι. Και για τέλος. Περίμενα να το βρω. Πού είναι, θα το βρω, θα το βρούμε. Please. Έλα τώρα που δεν το βλέπω. Το βγάλανε ρε, το καταργήσαν, δεν νομίζω. Δεν έχω καταργήσει ποτέ map, πλάκα. Θα το βρω, θα δώσω μου λίγο το χρόνο μου. Ψάχνω ένα συγκεκριμένο map. Όχι αυτό. Να το. Ωραία, που είναι σπαστικό. Λοιπόν. Κάνω έτσι. Όποιος και το κερδίσει αυτό το game. Για όσους παραμείνατε μέχρι το τέλος του live και δεν φύγατε. Όποιος και κερδίσει αυτό το game. Θα κερδίσει 550 gems και 220 γλυφιτζούρια. Ελπίζω να λειτουργήσει. Χθες που το έκανε το είχα φτιάξει. Επικοινώνησα να μου το φτιάξουν. Γι' αυτό και έκανα και το giveaway. Θα τα έκανα και νωρίτερα. Ωραία. Όποιος κερδίσει, παίρνει αυτό το δωράκι από μένα επειδή έμεινε μέχρι το τέλος του live. Τώρα μπορεί κάποιος να είναι τυχερός και να μπει και μόλις στο live. Δεν πειράζει. Τι να κάνω. Ο κωδικός είναι 374 8 3 και ο πρώτος αριθμός. Ο κωδικός είναι 374 83 1. 374 83 1. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα έπρεπε ήδη να ήσουν έτοιμος. Όποιος κερδίσει παίρνει δωράκι. Είπα τη δωράκι. Ελπίζω να πάνε όλα καλά για να μπορέσω να το δώσω. Αλλά θα βρεθεί τρόπος. 374-831. 374-831. Ο νικητής παίρνει δωράκι. Εγώ δεν θα παίζω. Για να είναι δίκαιο, γιατί είμαι ο καλύτερος από όλους. Αλλά θα το πάρω εγώ. Και θα πρέπει να κάνω δώρο στον εαυτό μου μετά. Σε περίπτωση που λαγκάρει το ίντερνετ, sorry. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και να καταφέρω να γίνει. Γεια σας, γι' αυτό σας έβαλα τέτοια map. Να ξέρετε, να είναι δύσκολο. Πω παίζει να γίνεται χαμός, Κολλήσαν όλοι εδώ. Όχι, δεν έχουν κολλήσει όλοι εδώ, εντάξει. Όχι, ανέβα. Τι κάνω, άλλος μου έδωσε μπουνιά. Α, αυτός που μου έδωσε μπουνιά πριν, χέσον αυτόν, δεν πειράζει τώρα. Αυτός που μου έδωσε μπουνιά δεν ξέρω αν είναι ακόμα εδώ. Γι' αυτό του είπα, μην δίνεις μπουνιές. Πάμε για να δούμε ποιος είναι ο τυχερός. Κάθομαι εδώ για να μην πω τη θέση κάποιου. Σάρκας ο τίμιος. Μπρο, πήγαινε τερμάτισε, τσάγαλε. Πήγαινε τερμάτισε, θα πάρεις. Ο άλλος ήρθε να μου ρίξει μπουνιά, ρε. Περίμενε τόση ώρα για να μου ρίξει μπουνιά. Ωραία. Σάρκα, ωραίο μπουφάν. Ναι. Ελπίζω να μην το μάθετε το φοράω. Για πάμε λίγο. Όποιος δεν καταφέρει να πάρει το δωράκι, υπάρχει και το giveaway που είναι καρφιτσωμένο το σχόλιο εκεί, βιντεάκι. Επίσης, όταν τελειώσει αυτό το live σε 10 με 15 λεπτάκια, θα ανοίξω το TikTok, θα πάω να κάνω ένα reset το router. Μπας και βοηθήσει για όλη φάση. Η τελευταία πίστα είναι πόνος. Βέβαια, δεν ξέρω αν κάποιος την ξέρει. Μπορεί να έχετε μάθει κολπάκια, αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό. Τι να κάνω, δεν μπορώ να κάνω κάτι εγώ γι' αυτό. Παιδιά, αν είχε πάρτι, αν βάλει κάποτε το Sam Guys να κλείνει special emotes, τώρα π.χ. γι' αυτό θα τα κλείνω όλα τα special emotes. Όχι, ρε μπρο. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Τι φάση τρέχει το παιχνίδι. Ας το καλώ. Θα είναι τέτοιο, παιδιά. Επειδή το Ιντερνετ μου είναι χάλια, ελπίζω να πάνε όλα καλά. Ας βγει ο νικητής και ασχολήσει. Εγώ θα το κάνω το δώρο. Το θέμα είναι να δω τον νικητή. Σε παρακαλώ, Ιντερνετ, άντεξε. Θα έχεις πάει τόσο καλά. Παιδιά, είναι ένα. Όχι, ρε Αχιλλέα. Ξεκόλλησε, παιδιά, ξεκόλλησε. Είναι κομπλέ τώρα. Κάντε ένα refresh. Έχει ξεκολλήσει. Κάντε F5 που είναι το refresh. Αν έχει κολλήσει. Για να δούμε ποιος θα είναι ο μεγάλος νικητής. Πω τώρα είναι πολύ διαφορετικό να παίζεις με άγχος ξέροντας ότι αν κερδίσεις θα πάρεις κάτι. Λοιπόν, για να δούμε ποιος είναι μπροστά. Ο TM26 US1. Λέτε, όχι! Πω θα έχει βρει στα πάντα τώρα. Έχουμε God Hacker. Ποιος είναι μπροστά. TM26 είναι 20, είναι πολύ κοντά. Αλλά τελευταία στιγμή το πουλάει. Όλοι οι μπάλες εδώ χαμός. Κάποιος είναι εκεί. Ποιος είναι. Ο Is One.
Ναι. Τσάκαλε, δώσ' μου το όνομά στο chat. Κοίτα πόσα ονόματα fake θα γράψουν τώρα, ρε. Και δώστε μου έτσι από εδώ. Είχαμε. Όχι, εγώ είμαι κομπλέ. Το Stam Guys τρώει φρίκες. Δώσ' μου το όνομά σου, Τσάκαλε. Από εδώ. Έτσι. Copy-paste στο chat. Δώστε μου μία. Θα σου πω ποιος. Εντάξει, όλα καλά, κυρία. Ευτυχώς. Δόξα τω Θεώ, όλα καλά. TM26 σου, αν. Δώσ' μου λίγο το ονοματάκι σου. Καθίστε να το δω από το live. Ωραία, όσοι φτάσατε μέχρι το τελικό, ίσως να ξαναγίνουν τέτοια πραγματάκια. Βλέπετε ότι είναι Χριστούγεννα και για όλη αυτή τη στήριξη που έχω λάβει τώρα που έλυσα κάποια θέματα, έχει δωράκι και κουτουλού. Ο άλλος γράφει: Ρε, Τσάκαλε, με είσαι για τόσο χαζό. Αλέξανδρε, εσύ είσαι. Με μικρά τα είχε το παιδί, κάτσε να βρει. Είναι κάποιοι που είναι καίδιδες. Πρέπει να πάνε να αλλάξουν το όνομά του, να το βάλουν έτσι για να πάρουν. James. Με μικρά ήτανε. Μάγκες είπα πόσα τα είχαμε, κόλλησα. Όχι, εντάξει. Έχω πάθει μεγάλη φοβία. Θα πάω σε ψυχολόγο να μου λύσει αυτή τη φοβία με το Lager μπροστά live μου. Καθίστε να τον δω. Έλα τώρα. Μισό λεπτάκι. Μην αλλάξει όνομα. Φαντάζομαι να αλλάξει όνομα τώρα να του έρθει. Εν τω μεταξύ έφαγε και πόλεμο, μπρο. Αλλά τόσο σε. Ποιος ήταν αυτός με την μπάλα? Ο Νίκος. Ο DM26 Νίκος, μπρο. Πήγε στην πηγή και δεν είχε νερό. Τα βλέπω τώρα ξανά. Καθίστε να δω πώς ήταν. Παιδιά, μόνο πρώτος. Εν τω μεταξύ, ο άλλος μου το έγραψε είναι με κεφαλαία, ρε μάγκες. Δεν είναι με μικρά, είναι με κεφαλαία. Λοιπόν, περίμενα. Παίζει να πήγε να το έκανε. Ο άλλος να μου φάει. Τέτοιοι είστε, ρε. Αν είστε τέτοιοι, σας λυπάμαι. Η Swan έχει και κενό. Έλα τώρα. Θα τα καταφέρω. TM26. Έτσι το έχει. TM26 κενό. Is one. Θα τον βρει. Τον βρήκα. Τέλεια. Αν θέλετε κι εσείς δωράκια και αυτά, καθίστε να σας πω ότι το παίρνει κιόλας το δωράκι του. Για όσοι δεν καταφέρουν να βγείτε νικητές, πηγαίνετε στο giveaway, παιδιά. Ναι. Μακάρι να καταφέρω να το πάρει. Ωραία. Ωραία, παιδιά, πήρε το δωράκι του. Δεν ξέρω αν είναι εδώ το παιδί να το επιβεβαιώσει. Βγες και μπες στο account σου, Τσάκαλε. Δωράκι από το Σάρκα. Πήρε 550 gems και 220 γλυκά. Καραμελίτσες, γλυφιτζούρια που τα λέω εγώ. Έμεινε μέχρι το τέλος του live. Το θυμάμαι, ήταν από την αρχή του live. Οκ. Τώρα, αν εσείς δεν έχετε